Χρήση. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε πρόταση. Δηλαδή θέλετε να μου πείτε ότι εσείς οι δύο δεν έχετε παρατηρήσει τίποτα διαφορετικό στην Αθήνα του σήμερα? Ναι. Έχω παρατηρήσει σακούλες που είναι μπέρ στο κολονάκι. Αυτές είναι οι μόνες σας παρατηρήσεις? Στον τυρί δεν έχουν έρθει με υποτροφία τώρα? Πού να ξέρω, τους κάνω παρέα. Θα με τρελάνετε. Για πείτε μου. Θέλω να μου χαρακτηρίσετε τους εαυτούς σας με 2-3 λέξεις. Είμαστε απλοί άνθρωποι. Showstopper.